Μανούσος Χοχλιδάκης ή Χοχλιδομανούσος. Γεια και χαρά. Οι ζέστες σε πιάσανε και είναι στη φούρια τον. Το καλοκαίρι άναψε και ήρθε να πούμε και ζεστρούμαστε και κατεβαίνουμε στο γυαλό και πάμε στη θάλασσα και κάνουμε πρία τσαπρούτσα και πάει και ο κόσμος διακοπές και αναμαζώνεται πάει όλοι οι αναμαζοξιάριδες στα Χανιά πως κάθε χρόνο που το έχουν εξετυλισμένο το πράγμα. Λοιπόν, ακούστε να δείτε την τάπαθα προχτές. Έχω κατεβεί στη χώρα με τη γυναίκα γιατί είχαμε κάτι δουλειές να κάνουμε με κάτι γιατρούς, κάτι τέτοια με χαρτιά, κουραβέξαλια. Και κάνω μισή ώρα να περάσω όξα από την αγορά. Τέτοιο κυκλοφοριακό μπέρδεμα δεν ξανάδαγω ποτέ μου στα Χανιά. Καταντήσαμε αηδία. Λοιπόν, και μου λέει η γυναίκα, ήσαμε 150 φορές μου το επομένο. Βρε Μανούσο μου να πάμε να πιούμε έναν καφέ, να δούμε και το φάρο, να προπατήξω αγκαλιά, να μας εφησίξει αέρα. Λες και δεν έχουμε αέρα στο χωριό, αλλά θεμάτινα. Τέλος πάντων. Μου το είπε 1150 φορές και λέω αν είναι να με βλαστημάσει και να πάω να τζιριτήσω που δεν θα σε καλά γρεμνώ από κάτω στο δρόμο, άσε να πάω γιατί είναι και φαρμακόουρεσα. Το λοιπόν, κάνω μια ώρα να παρκάρω το Ναβάρα γιατί έχω παρμένο και το 4x4 το διπλοκάμπινο. Το Ναβάρα με τα 200 άλογα, σπίδες βγάνει, ούτε παίζω κολλιές, αναστατώνεται Ουλιανόπολη. Λοιπόν, το παρκάρω να πούμε να πεις πέρασε μια ώρα και κατεβαίνω με τα πόδια στο γυαλό. Τα όσα είδαν τα μάτια μου, μου έτσι γαέρναν, έτσι. Εκτός από τον τόσο ένα κόσμο που περπάτουν να πούμε στο δρόμο και δεν μπορούν να περάσεις από εκείνους που κάνουν έτσι διακοπές, έτσι τουρίστες και δεν παίρνουν έτσι, παραπαίρνουν έτσι. Λοιπόν, πρέπει πως είσαι αράξει και κάνα από εκείνα τα καράβια τα μεγάλα που κουβαλούν τα ελικόπτερα, τα αεροπλάνα, δεν γατε, τα αμερικάνικα, τα αεροπλανοφέρτα, πώς τα λένε, αεροπλανοχώρα. Και ίσα με 3-4 χιλιάδες Κορεαμερικάνοι να πούμε στα Χανιά και είχαν αναμεζοχτεί ούλοι στο λιμάνι. Δηλαδή τούτο το σχέδιο να μου τόσο Χανιά στο λιμάνι ούλοι. Τέλος πάντων. Και έβγανε μια μπόχα, μια γκακομυριάτσι. Σαν ράδι μου τρύπαζε τα αρθούνια μου και αυτό πάλι να πούμε. Και ράδι πλαστικό, λέω ρε γυναίκα, ήταν το να που βρώμη. Μου λέει, είναι Μανούσο μου λέει τέτοιο. Πώς μου το πει μωρέ, αντιλιακό. Ήταν μωρέ τσίλε τα αντιλιακά. Μου λέει, όχι τσίλε κατέω μόνο τον ηλιακό που βάζουμε στο θερμοσύφωνα. Ήταν τα αντιλιακό. Μου λέει, είναι ένα πράγμα λέει σαν το γάλια, από το βάλουν έτσι οι ξένοι και τρίβονται και αμαριάζονται και τα πλώνουνε σαν το βούτυρο. Πώς κάνουμε εμείς το βούτυρο, έτσι το κάνουν και αυτοί έτσι, για να μην τζαρπάξει λέει ο ήλιος. Καινούριο σχέδιο, καινούριο. Δεν το ξαναματάδω ούτε το σχέδιο. Τέλος πάντων. Το χειρότερο όμως δεν σας το είπα. Και δηλαδή αυτό που με έκαμε έξω φρενό να πούμε και άνω ποταμό, πώς τα λένε, δεν κατέω οι επιστήμονες. Λοιπόν, επορπάτουνα στο λιμάνι και θωρώ μια γυναίκα, μα ήτανε, τόσο είναι. Συγγνώμη κιόρας, αλλά τόσο είναι ήταν αλήθεια να την πω. Λοιπόν, και πρέπει να σου πω δηλαδή τα μου σύβηκε. Έτσι που περπάτουνα την εθωρώ, καμαρωτή λυγιστή και πιένε. Για τον αντικαπιστικό τον νόμο. Λοιπόν, και λέω τι θα κάνει. Και τη θωρώ και σταματά μπροστά από τα κάτι σαρίκια. Άσε που είχαν κάτι ξεφτυλισμένοι δικοί μας, κάτι κότσινα, κάτι ροζ, κάτι πράσινα, κάτι μπλε. Δεν τα ξαναδάγονταν τα σαρίκια, τα φορεί κανείς παππούς μας. Τέλος πάντων. Και τα ξάγε. Και έτσι πως ήταν κρεμασμένα, τον έκαμε έτσι, τα χάρευε, λέω τι θα κάνει μόνο εδώ. Δεν νοιάζει να μας πάρει κανένα να το πάρει και πάνω στην ξενικιά. Και λέω, και μου λέει η γυναίκα μου, μου λέει Μανούσο ηρέμησε. Μου λέει παιδί μου ηρέμησε, εντάξει, μου λέει αυτά τα παίρνουν μου λέει για εθήμιο. Κοίτα το θέλει μόνο η πετονιέρα το εθήμιο. Δεν έχει μηχανή να πάρει φωτογραφίες, παρά πρέπει να μας πάρει και τα σαρίκια μας. Γιατί το έχουν πάει κάνουν το πράγμα. Και το χειρότερο ποιο ήτανε. Το παίρνει τελικά το σαρίτσι και πάει να το βάλει όχι έτσι επιτίδια που το έχω βάλει λίγο σφατσιανά, όμορφα και ωραία. Παρά το βάλει έτσι να πούμε γύρου σαν το φατσόλι. Λες και ήθελε να πάει να ξεσκολήσει να πούμε τα ζερτάρια, τα ντρούστι, τα σόβρακα μέσα. Δεν κατέω ότι τα θέλει να πάει να κάνει. Τούτε λένε την παράδοσή μας να πούμε και την έχουν πάει στο διάολο. Λοιπόν, καλά κάνω εγώ και δεν πάω στα Χανιά. Καθόλου, με διαολίζουμε. Δηλαδή μας έχουν, κατεβαίνουν οι τουρίστες και παίρνουν τα σαρίκια. Κατεβαίνουν οι τουρίστες και παίρνουν μαχαίρια, τέτοια από τα μαχαιράδικα. Από εκείνα του πόντιου, του παχτίκου, πώς το λένε. Με τσιμαντινάδες απάνω. Στο τέλος θα πούνε να βγάλουν τσιμαντινάδες και να μου το θυμηθείς πως έτσι πέρα εμείς θα κάνουμε τσιτούριστ.
Τούριστα κάνουμε, τούριστα χανιά, τούριστα. Θα είναι όλοι και με κοτσινομούρδες τα ίδια σουσούμια. Κοτσινομούρδες, να πούμε, με μάζια μπριές σαν τα δικά μου, με κάτι χαρκάρες και με την παντόφλα που είναι αναθεματισμένη, όταν τη βλέπω, η κεφαλή μου βγάζει γρόμπους. Και είναι την παντόφλα με το δαχτυλιάκι που πας και τους κάνετε δαχτυλιάκι έτσι, και είναι την αντριτσιά, την παραδοσιακιά. Όφου Θεέ μου, και είμαι να σκάσω είμαι. Και εδώ θα σας πω μια μαντινάδα, γιατί είμαι και καλός μαντιναδερλόγος. Από είναι τι ακίνα οι κοτσινομούρδες και την έβγαλα. Θεέ μου, και πώς δεν τσι μπορώ τον Αύγουστο και Ιούλη, από γεμίζουν τα Χανιά και αναμαζώνονται όλοι. Λες και δεν έχουν όλοι αυτοί χωριά για να πηγαίνουν, λες και είναι άστεγοι και στα παγκάκια μένουν. Είναι λίγο ψυχοπονιάρα, αλλά την έβγαλα γιατί τσιλιπίδικα. Το λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα. Καλά να είμαστε και τα λέμε την άλλη δόση. Γεια και χαρά.